Ας περάσουμε στο επόμενο μας θέμα που έχει να κάνει με την εκδήλωση που διοργάνωσε το Hellenic Cyprus Society του Πανεπιστημίου του East London. Την 3η 23 Απριλίου, οι φοιτητές του Hellenic Cyprus Society του Πανεπιστημίου του East London διοργάνωσαν εκδήλωση με τίτλο «Η τουρκική εισβολή στην Κύπρο, τι ακριβώς συνέβη στους χώρους του Πανεπιστημίου τους». Εδώ να σας αναφέρουμε ότι η εκδήλωση ήταν υπό την αιγίδα της Ελληνικής Πρεσβείας Λονδίνου και με την υποστήριξη της φοιτητικής εκπομπής του LGR «Η γραμμή του φοιτητή». Σκοπός της εκδήλωσης ήταν ενημέρωση των ξένων φοιτητών του Πανεπιστημίου. Πρώτος στο βήμα ανέβηκε ο πρόεδρος του Hellenic Cyprus Society του Πανεπιστημίου του East London, φοιτητής Άντριαν Μπάτσαλος. Ας παρακολουθήσουμε την ομιλία του. Okay, hello everyone. Thanks for coming today. As you all know, our event is about the Cyprus invasion which happened in 1974. Today in our event we're going to cover the reasons why it happened. And what exactly happened back in 1974, which is nearly 40 years ago. What led to this disaster? What are the social factors before and after the war? Because it was a quite big change after the war happened, how people were living in Cyprus and how they were living after it. And also, what are the consequences today? What are the problems that are still ongoing until today? Just greetings and special thanks to the Hellenic Embassy for their support, London Greek Radio and Johnny Ioannou from the Students' Line, the Student Union, and also Wilton, which provided us the catering for this event. Our special guests is Dr. Kalliopi Khainoglu, a research fellow at the Centre of Human Rights and Conflict here at UEL, and Mr. Spiros Diamandis, the press officer of the Hellenic Embassy. Also, I would like to thank the coordinators and all the contributors of the event. Julie helped a lot in the creation of it, and also our secretary, Nicoletta. Well, just a few words from me about what happened in Cyprus. Just in this image, I would like to show people where Cyprus is, because many people don't even know. When I speak to people from America or stuff like that, they said, where is Cyprus? What is Cyprus? So there's Greece, there's Turkey. Now, many people say that, okay, Cyprus is here, Turkey's there, it makes sense. Well, if you go back in time, all of this belonged to the Greeks as well, the Byzantine Empire. So we were kind of in the center of the empire then, but nowadays it doesn't really look that way. And Cyprus, in 1960, when it actually became an independent country, it was no borders. That's the border, as how it is today. There were no borders at all. As you can see, there were Turkish Cypriots, which was the 17% of the nation, of the nation, and the 83% of the population was Greek Cypriots. And they were all spread around Cyprus. I mean, they were living happily over the island. There was not much problems caused, but later on, obviously, a lot happened. Now, after the invasion, we got British bases in Limassol and in Famagusta. We got the Green Line, which is where the United Nations is, and the country has been split into half, which here is the capital city of Cyprus, Nicosia. It is split in half, the only European capital which is divided. After Berlin Wall fell down. And the Turkish Cypriots have the 37% of land, and we have the rest, the 63, which population-wise it's not so even, since they are only the 17% of the population, but they have the 37% of land. Before we go to that slide, just a few words about my experience growing up in Cyprus and what I've been taught and what I've learned about what exactly happened. The fact that we're all here today is a step forward to alert new generations of Cyprus and Greece, but also students, and not only, from all over the world. As I said earlier, many people around the world don't know where Cyprus is, they don't know what happened, they don't know that until today they're facing problems, big problems that are not being solved for many years now. Growing up in Cyprus, in a flat in Limassol, I would always look at the frame picture next to our TV,
which was our family home in Famagusta, in the occupied area. And I would always ask my grandmother, when are we going home? And her answer would always be the same, a long sigh, and she would say, one day, my child, one day. The reason why we chose to do this event today, on the 23rd of April, is because 10 years ago, the borders opened up. Before that, in 2003, no one was allowed to cross. In 2003, it opened up, and Greek Cypriots were allowed to go home, but not to live in their homes, only to see them. I don't know if that was something good, or if it's a sort of kind of torture. However, when that happened, we did go to see our house, and the image of my grandmother sitting on the doorsteps and crying has just remained in my memory. And that's when I, as a child, I began to wonder and research and go into this. Why did this happen? This isn't fair. What led to this disaster, and can it change? The film is screaming today, called Attila 74, The Rape of Cyprus, by Michalis Kakoyannis, explains exactly why and how all of this happened. The video was filmed at the time, just after the war. He went out and filmed this movie, so it was quite recent. So when you watch later, do understand that it wasn't so professional, but it does show a lot of truth that did happen. And the main purpose of our event today is to pass on a message that what many people know as North Cyprus doesn't actually exist. North Cyprus is something that was announced by Turkey to the United Nations in 1983, 9 years after the war. This decision was declined by the 192 member states of the United Nations and also by the 27 member states that we have today in the EU. The only country we recognize Northern Cyprus is Turkey, and only Turkey. Unfortunately, a lot of people don't know about it, and it is a pity because it is quite tragic when people walk up to us from Cyprus and ask us, from which part are you, the north or the south? And then we have to explain that there's no north, there's no south, there's only one Cyprus, and unfortunately the occupied area by the Turkish troops. I've got one request for every single one of us attending today. Just to pass on the word, pass on the message that there's no North Cyprus. Please explain to them why there's no North Cyprus and how it is being declined by the whole of the world. As I said earlier, it's the only member state of the EU that still has a divided country in 2013, which in my point of view, it's quite ridiculous. It doesn't represent Europe or any of our tradition. Peace is what we're all fighting for, and it should be something that should come to Cyprus soon, hopefully. It is in our hands to fight for hope and justice. We owe it to our parents, our grandparents who lost their properties, who had to leave their homes, leave their home village where they grew up. We owe it to ourselves. Let us honor our roots, our tradition, and our culture. Throughout history, Greek people are known as a race who don't give up easily. We are known as fighters. I hope this reputation will continue. Thank you very much. Στη συνέχεια, η αντιπρόεδρος του Hellenic Cyprus Society, Τζούλη Καλογεράκη, κάλεσε στο βήμα τον διευθυντή του γραφείου τύπου της Ελληνικής Πρεσβείας, κύριο Σπύρο Διαμαντή, για την ομιλία του. Ας προχωρήσουμε το βίντεο. After Mr. Patsalos's keynote address, I would like to introduce to you to the Hellenic Embassy press officer, Mr. Spiros Diamantis, who honors us with his presence today and will give a brief speech on behalf of the Hellenic Embassy. Mr. Diamantis. Dear friends, good evening. I'm Spiros Diamantis. I'm the press counselor of the Greek Embassy in London, and I would like to welcome you all to this presentation. And I would like also to convey the ambassador's greetings to this event. We hope that it will be a series. This will be the first event of a series regarding issues that are relating to Greece.
and also Cyprus, and to get to know how we can really profit for cooperation between nations in the area. I'm not going to give a speech about Cyprus. It's a very complicated issue, even for us diplomats. I hope that you will get a very nice idea of what really happened through the documentary of Mr. Kakogiannis, and then we could schedule for a future event to discuss in more details with some experts what really happened there and what would be the best solutions for the solution for the island, not only for the Greek Cypriot community, not only for the Turkish Cypriot community, but the island as a whole. I think that I would like to congratulate the students of the East London University, Andreas Patsalos and Julie, and all you that came here to this event. I hope it will be, as I told you, the first of a series of really good events that you have to, and you will know a lot of about it. I don't have to say any more because the film is quite long, but I'm sure you will enjoy it. And thank you very much once more. Κύριο μιλήτρια της εκδήλωσης ήταν η καθηγήτρια Καλλιόπη Χενόγλου, η οποία για προσωπικούς λόγους δεν μας επέτρεψε να βιντεοσκοπήσουμε την ομιλία της. Αμέσως μετά το τέλος των ομιλιών, ο πρόεδρος του Hellenic Cyprus Society, Andrian Patsalos, και αντιπρόεδρος Τζούλη Καλογεράκη, έδωσε μία μικρή συνέντευξη στο δημοσιογράφο του σταθμού μας, Γιάννη Χανιωτάκη. Ας προκριθήσουμε τη συνέντευξη. Βρισκόμαστε στο University of East London με αφορμή την εκδήλωση που διοργάνωσε η Hellenic Cypriot Society για την τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο της Hellenic Cypriot Society και την αντιπρόεδρο, Andrian Patsalos και Τζούλη Καλογεράκη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πείτε μας δύο λόγια για τη σημερινή εκδήλωση, ποιοι ήταν οι στόχοι της εκδήλωσης, η ανταπόκριση του κόσμου ήταν η αναμενόμενη. Ανταπόκριση, εντάξει, ήταν λίγο πεσμένη, αλλά εντάξει, είχαμε κόσμο που είχε κάνει attend. Ο κύριος σκοπός που είχαμε ήταν να καλέσουμε κόσμο από διάφορες χώρες να έρθει να ενημερωθεί για την Κύπρο, εφόσον οι Κύπροι και οι Έλληνες γνωρίζουν. Και το πετύχαμε αυτό. Είχαμε φοιτητές από όλες τις εθνικότητες εδώ και τους ενημερώσαμε σχετικά για την Κύπρο. Ο σκοπός του event μας ήταν να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι δεν υπάρχει αυτό που λένε Βόρεια Κύπρος, αλλά ότι υπάρχει μία Κύπρος. Και επίσης υπάρχουν και τα κατεχόμενα το 37% των εδαφών της Κύπρου. Ναι, όπως είπε και ο Andrian, ενώ είμαστε μια πολύ μεγάλη κοινότητα γενικώς στην Αγγλία, στην περιοχή του Λονδίνου, είδαμε ότι πολλοί κόσμος δεν ήξερε τι συμβαίνει στην Κύπρο. Και αυτό στάθηκε αφορμή στο να ενημερώσουμε τουλάχιστον ένα μεγάλο κομμάτι του δικού μας πανεπιστημίου, αλλά και οποιοδήποτε άλλο πανεπιστήμιο που παρευρέθηκε, όπως το UCL. Να ενημερώσουμε τον κόσμο τι έχει συμβεί στην Κύπρο και ποιες είναι φυσικά οι συνέπειες των όσων έγιναν. Πέρα από Έλληνες και Κύπριους, είδατε ανταπόκριση και ενδιαφέρον από σπουδαστές ή καθηγητές από άλλες χώρες? Ναι, είχαμε εδώ φοιτητές από τη Μεγάλη Βρετανία, είχαμε φοιτητές από την Ινδία, είχαμε φοιτητές από τα εδάφη της Παλαιστίνης. Είχαμε αρκετές εθνικότητες εδώ και υπήρξε ενδιαφέρον. Και Άγγλοι φυσικά. Ναι, είπαμε και Άγγλοι από τη Μεγάλη Βρετανία. Είπατε και στην ομιλία σας πριν ότι υπάρχει μια σύγχυση στον κόσμο σε σχέση με την εισβολή στην Κύπρο και τα γεγονότα που ακολούθησαν. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτό, γιατί ο κόσμος δηλαδή είναι ανενημέρωτος? Πιστεύω ότι με το πέρασμα των χρόνων, δηλαδή έχουν περάσει 40 χρόνια από την εισβολή, οι νέες γενιές δεν είναι τόσο. Δεν έχουν αυτό το μεράκι να ενημερώσουν τον κόσμο, να βγουν έξω. Δηλαδή, η προηγούμενη γενιά είχε πάει στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, είχαν βγει στις κάμερες, κάνανε αγώνα. Αυτές τώρα, η γενιά μας εμάς, δεν πιστεύω ότι αγωνίζεται όσο αγωνίζονταν παλιά οι Έλληνες και οι Κύπροι να ενημερώσουν τον κόσμο για τα προβλήματα που υπήρξαν τότε και υπάρχουν ακόμη μέχρι σήμερα. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι οφείλεται, ο κόσμος είναι ανημέρωτος και αυτό οφείλεται σε ένα συνδυασμό παραγόντων. Φταίει ο τρόπος της εκπαίδευσης που είναι απαράδεκτος στα σχολεία αλλά και σε πανεπιστημιακό επίπεδο. Φταίει φυσικά το ότι έχουμε ξεκινήσει να χάνουμε τις παραδόσεις μας. Στα σπίτια δεν κρατάνε παραδόσεις και στον οικογενειακό θεσμό.
Όπως και επίσης ο τρόπος ζωής μας πλέον, που μας απομακρύνει ακριβώς από το να είμαστε μορφωμένοι και καλλιεργημένοι και να κρατάμε τις παραδόσεις μας, όπως είπα και πριν. Βλέπουμε μια προσπάθεια από την Τουρκία να αφομοιώσει και να προωθήσει τα δικά της συμφέροντα, όχι μόνο στα στενά όρια της χώρας ή της Κύπρου, αλλά και στο εξωτερικό. Ακόμα και εδώ στο Λονδίνο μπορούμε να παρατηρήσουμε ταξί, τα οποία φέρουν διαφημίσεις, δεν ξέρω αν το έχετε δει, για την Βόρεια Κύπρο, τα κατεχόμενα. Πώς κρίνετε τις αντιδράσεις της ελληνικής και της κυπριακής πολιτείας και του κράτους και των δύο κρατών απέναντι σε αυτά τα οποία κάνει η Τουρκία? Γιατί μιλάμε για ένα πολύ καλά στημένο μηχανισμό προπαγάνδας. Αυτό το χρόνο που τρέχουμε το Hellenic Society, όποτε έχουμε δει, είτε εγώ ή η Τζούλη, διαφημίσεις για τη Βόρεια Κύπρο, έχουμε στείλει email και ενημερώνουμε αυτό που το διαφημίζει, ότι γιατί η κατάσταση που επικρατεί στην Κύπρο. Και όσοι με έχουν απαντήσει, το πιο πρόσφατο event που έγινε ήταν εδώ στο Excel, στο DLR, είχαν διαφημίσει τη Βόρεια Κύπρο και είχα στείλει email στο DLR στο management τους και τους ενημέρωσα. Μου απαντήσανε με τα apologies και είπανε δεν γνωρίζαμε καν ότι αυτό ήταν το εξής πρόβλημα. Επίσης, αυτοί τα κάνανε remove. Επίσης, είχαμε στείλει email στην Κυπριακή Πρεσβεία. Δεν δώσανε κάποια απάντηση σε εμάς, αλλά μετά από κάποιους μήνες είχα δει ότι είχε κάνει διαφήμιση σε αρκετά ταξί στο Λονδίνο ή Κύπρος και έκανε διαφήμιση Cyprus. Διαφήμιζε το τουρισμό της Κύπρου. Αλλά υπήρχαν και άλλες περιπτώσεις, όπως στο Stansted που διαφημίζουν το North Cyprus, που στείλαμε email, άλλες εταιρείες τουριστικές που στέλνουν email διαφημιστικά και έχουν North Cyprus, αλλά δεν απαντάνε καθόλου. Είτε επειδή δεν το έχουν μελετήσει και νιώθουν ότι δεν θέλουν να παραδεχτούν ότι κάνανε λάθος ή κάτι τέτοιο, ή είτε έχουν πληρωθεί πολύ καλά, που είναι πασίγνωστο τώρα τα ποσά που καταβάλει η Τουρκία έτσι ώστε να διαφημίσει τη Βόρεια Κύπρο. Ωστόσο, αντίδραση από το επίσημο, ας πούμε, ελληνικό κράτος ή το Κυπριακό δεν έχει υπάρξει. Ή κάποια προσπάθεια προώθησης των ιδεών της δηλαδή του κάποιος αντίλογος στην τουρκική διαφήμιση. Αντίλογο, ή κάποια αντίδραση. Εγώ, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, κρατάμε μια πολύ παθητική στάση. Δυσκολεύονται πάρα πολύ σε όλο αυτό που γίνεται, γιατί εννοείται πως όλοι θέλουμε να είμαστε προσεκτικοί και να κρατήσουμε. Αλλά πιστεύω ότι θα μπορούσαν να είχαν γίνει ακόμη περισσότερα πράγματα και από τη μεριά της Ελλάδας αλλά και της Κύπρου. Μόνο και μόνο ως απάντηση, ως αντίλογος στη προπαγάνδα που είπες ή και στις διαφημίσεις που κάνει η Τουρκία. Από τους Έλληνες και τους Κύπριους σπουδαστές εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο, βλέπετε ενδιαφέρον για να μάθουν για την ιστορία, να προωθήσουν τα συμφέροντα της χώρας τους, να ενημερώσουν τον κόσμο? Υπάρχει ενδιαφέρον ή και εδώ πέρα υπάρχει και αυτό που υπάρχει και στην Ελλάδα και ίσως και στην Κύπρο, μια παθητική και μια στάση άγνοιας απέναντι στην ιστορία και στα γεγονότα? Πιστεύω ότι η νεολαία, όχι μόνο εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά γενικά, όπως είπα και πιο πριν, όχι τα έχουν παρατήσει, αλλά υπάρχει μια μικρή ομάδα της νεολαίας, ένας μικρός αριθμός που πιστεύουν ότι μπορεί να αλλάξει κάτι και παλεύουν, κάνουν διαμαρτυρίες. Υπάρχει κάποια αντίδραση και κάποια κίνηση της νεολαίας και εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Αλλά πιστεύω χρόνο με το χρόνο είναι πιο λίγα, είναι πιο λίγοι αυτοί που θα μπουν στο κόπο, να βγουν έξω, να πούνε αυτό που γίνεται στην Ελλάδα τώρα είναι άδικο ή αυτό που έγινε στην Κύπρο τότε είναι άδικο. Πιστεύω ότι ο κόσμος αρχίζει απλά να τα ανέχεται και αυτό είναι απαράδεκτο. Ναι, εγώ πιστεύω για την νεολαία είναι αυτό που είπε ο Άντριαν. Νομίζω ότι κάπως έχουν χάσει κάπως την ελπίδα τους. Δεν πιστεύουν ότι οι ίδιοι μπορούν να αποτελέσουν αλλαγή. Φυσικά και έχουν το μεράκι μέσα τους, φυσικά και υπάρχει αυτή η σπίθα του ελληνισμού, πολύ έντονη μέσα τους. Και τρελαίνονται όταν ακούνε για Ελλάδα, δηλαδή το βλέπεις στα μάτια τους. Αλλά από την άλλη μεριά δεν πιστεύουν ότι μπορούν να αλλάξουν πράγματα. Και προσπαθούμε με τον Άντριαν, μέσα από τις προσπάθειές μας και μέσα από αυτό το Hellenic Cypriot Society, να τους δείξουμε ότι εφόσον μπορέσαμε εμείς που ξεκινήσαμε από το μηδέν και από ό,τι φαίνεται τώρα πάμε αρκετά καλά, μπορούμε όλοι να κάνουμε τα πάντα
Με προσπάθεια, με πολύ προσπάθεια. Έχετε στα σχέδιά σας κάποια μελλοντική εκδήλωση, κάποια ενέργεια? Όπως είχαμε μιλήσει και με τον κύριο Διαμαντή νωρίτερα από την ελληνική πρεσβεία, με το ξεκίνημα του νέου σεμέστερ θέλουμε να οργανώσουμε ένα event που θα καλύπτει και την Ελλάδα και την Κύπρο όσο αφορά την οικονομική κρίση και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο λαός τώρα. Αλλά δεν θέλουμε να σταθούμε το πόσο πολύ γιατί έγινε η κρίση. Επειδή, εντάξει, αυτά γίνονται, δυστυχώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Θέλουμε να σταθούμε, okay, έγινε η κρίση, τώρα πώς μπορούμε να ανταπεξέλθουμε, πώς μπορούμε να το περάσουμε και αυτό, να βγει ξανά η Ελλάδα ψηλά και η Κύπρος ψηλά. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια για την πολύ αξιόλογη εκδήλωσή σας. Να είστε καλά.